Καλησπέρα, αστυνομία. Πιάσε με αν μπορείς. Μη σας μπερδεύουνε τα ρούχα. Είπα να κάνω μια πρόβα να δω αν μου πάνε. Είμαι η υποψήφια προσύλληψη Πετρούλα. Και μόλις πέσει νύχτα, παίρνω σβάρνα τα στενά, τους δρόμους. Κάνω κύκλους μες στην πόλη και μ' όποιο ταξί βρω, προσπαθώ να ξεφύγω με ξέφρενους ελιγμούς από τους άγριους, πολύ άγριους αστυνομικούς που θέλουν να με πιάσουν για το σκάνδαλο της Siemens. Κυλάει αδρεναλίνη μες τη νύχτα. Οι παλμοί της καρδιάς μου χορεύουνε κλακέτες. Ο υδρότας τρέχει, οι αστυνομικοί τρέχουν, ο χρόνος τρέχει, η αγωνία μου τρέχει. 22χρονη φίλη μου τρέχει. Η λογική σταματά. Τη συλλαμβάνουνε. Η Πετρούλα φοβάται πολύ. Απόψε το βράδυ θα μείνει σπίτι της. Για αύριο προβλέπω νεφώσεις με βροχούλες και καταιγιδούλες. Ταξιτζίδες άνεμοι θα πνέουν στα δυτικά από βόρειες διευθύνσεις έως 5 μποφόρ. Και στα ανατολικά νοτιοδυτική 5 με 6. Η θερμοκρασία της σύλληψής μας θα κοιμάνθει στα βόρεια από 11 έως 27. Στα δυτικά και κεντρικά από 12 έως 29. Ενώ στα νησούλια μου από 17 έως 27 βαθμούς Κελσίου. Αττικούλα μου, μάντεψε ποιος είναι ο πιο hot καλοκαιρινός προορισμός. Καλή πια Μύκονος που ζεις. Όλος ο κόσμος, ο καλός ο κόσμος, θα πάει Ουρουγουάι φέτος. Πού είναι αυτό δεν ξέρω, μη με ρωτάς. Το σίγουρο είναι ότι θα πάω. Δεν μπορεί να πάνε όλες εκτός από μένα. Θα δεις όλη τη showbiz εκεί. Έμαθαν ότι έκλεισα ήδη η Σοφία Αλιμπέρτη και η Έφη Κυριάκου. Για σένα προβλέπω νεφώσεις με βροχούλες, ανέμους νοτιοδυτικούς έως 5 μποφόρ και θερμοκρασία θα κοιμάνθει από 15 έως 29 βαθμούς. Θεσσαλονικούλα μου. Καλά, εχθές μαγεύτηκα από την κόλαση του Καστελούτσι. Καλέ τι εικόνες δημιούργησε το άτομο. Έμεινα δίπλα στη δαμανάκι καθόμουν, αλλά ούτε που μου μίλησε. Με σνόμπαρε Θεσσαλονικούλα μου. Βάζει αυτή υποψηφιότητα να τη μαυρίσω εγώ να μάθει. Τουλάχιστον τα είπα με το φίλο μου Δημήτρη Παπαϊωάννου, που ήταν ευτυχώς εκεί. Για σένα προβλέπω τοπικές βροχές και καταιγίδες, ανέμους από διάφορες διευθύνσεις 3 με 4 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κοιμάνθει από 14 έως 26 βαθμούς. Διεθνείς αντιδράσεις. Στη Μαλαισία εξαγριώθηκαν οργανώσεις γιατί σε γνωστό βρεφοκομείο ζώων φοράνε πάνες σε ουρακοτάγκους, τους κοιμίζουνε σε κούνιες, τους βάζουν να κρατάν κουδουνίστρες. Καλές τι σας πειράζει? Εμείς με τέτοια μεγαλώσαμε, τι πάθαμε? Αμάν, είναι η Πετρούλα και μόλις με δέσανε